Μάθημα 1. Δημιουργία δημιουργικότητας. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Πού μπορώ να βρω στένσιλ για αυτό το έργο? Θα ήθελα να το ξεκινήσω σύντομα. Υπάρχουν πολλοί εξαιρετικοί διαδικτυακοί πόροι όπου μπορείτε να αγοράσετε ή ακόμα και να κατεβάσετε δωρεάν στένσιλ. Έχετε ελέγξει κάποιους ιστότοπους χειροτεχνίας? Δεν το έχω κάνει ακόμα, αλλά είναι πολύ καλή ιδέα. Θα το κοιτάξω σίγουρα. Θέλω κάτι μοναδικό που θα ζωντανέψει το έργο μου. Μπορεί επίσης να βρείτε χρήσιμα τοπικά καταστήματα χειροτεχνίας. Συχνά έχουν μια ποικιλία από στένσιλ και μπορείτε να τα δείτε προσωπικά πριν τα αγοράσετε. Αυτό είναι αλήθεια. Επιπλέον, είναι πάντα ωραίο να υποστηρίζεις τις τοπικές επιχειρήσεις. Έχετε κάποιες προτάσεις για συγκεκριμένα σχέδια? Αν πρόκειται για ένα συγκεκριμένο θέμα, θα πρότεινα μοτίβα λουλουδιών ή γεωμετρικά σχήματα. Μπορούν να προσθέσουν μια όμορφη πινελιά σε οποιοδήποτε έργο. Λατρεύω αυτές τις ιδέες. Τα floral σχέδια μπορούν πραγματικά να φέρουν μια ζωντανή εμφάνιση, ενώ τα γεωμετρικά σχήματα προσφέρουν μια μοντέρνα αίσθηση. Ακριβώς. Μπορείτε ακόμη και να συνδυάσετε διαφορετικά στυλ για να δημιουργήσετε κάτι πραγματικά μοναδικό. Το παν είναι να εκφράσεις τη δημιουργικότητά σου. Ανυπομονώ να ξεκινήσω. Η χειροτεχνία είναι ένας τόσο ικανοποιητικός τρόπος για να διοχετεύσετε τη δημιουργικότητα και να κάνετε κάτι ξεχωριστό. Μάθημα 2. Αρχή αεροπορίας. Αεροπλάνο, να ρίξω μια ματιά. Είστε σίγουροι ότι είναι το σωστό? Θέλω να βεβαιωθώ ότι όλα είναι εντάξει πριν επιβιβαστούμε. Ναι, έλεγξε τις λεπτομέρειες και ταιριάζει με το δρομολόγιο μας. Θέλω απλώς να είμαι σίγουρος ότι δεν έχουμε χάσει τίποτα σημαντικό. Καλή σκέψη. Είναι πάντα καλύτερο να κάνετε διπλό έλεγχο. Με τα ταξίδια, ακόμη και μικρές λεπτομέρειες μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στην εμπειρία μας. Ακριβώς. Θυμάμαι την τελευταία φορά που ταξιδέψαμε, παραλίγο να χάσουμε την πτήση μας λόγω μιας απλής παράβλεψης. Δεν θέλω να ξανασυμβεί αυτό. Αυτό είναι κατανοητό. Η οργάνωση εξασφαλίζει ένα πιο ομαλό ταξίδι, ειδικά όταν ταξιδεύετε σε νέα μέρη. Ναι, και βοηθά στη μείωση του άγχους. Θέλω να απολαμβάνω κάθε στιγμή αυτού του ταξιδιού χωρίς να ανησυχώ για τα logistics. Απολύτως. Μόλις είμαστε στο αεροπλάνο, μπορούμε να χαλαρώσουμε και να επικεντρωθούμε στην περιπέτεια που έχουμε μπροστά μας. Τι περιμένεις περισσότερο? Ανυπομονώ να εξερευνήσω νέους πολιτισμούς και να δοκιμάσω τοπικά φαγητά. Είναι πάντα συναρπαστικό να βιώνεις κάτι διαφορετικό. Και εγώ. Τα ταξίδια ανοίγουν έναν κόσμο δυνατοτήτων και νέων εμπειριών. Ας το αξιοποιήσουμε στο έπακρο. Μάθημα 3. Αναμνηστικά. Νομίζω ότι η απόκτηση ενός μοναδικού αναμνηστικού θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να θυμάστε αυτή την εμπειρία. Δεν συμφωνείτε? Απολύτως. Τα αναμνηστικά μπορούν να αποτυπώσουν την ουσία των ταξιδιών μας και να ξυπνήσουν υπέροχες αναμνήσεις κάθε φορά που τα βλέπουμε. Ακριβώς. Είναι σαν να φέρνουμε μαζί μας ένα κομμάτι της περιπέτειας πίσω στο σπίτι, κάτι από το που λέει μια ιστορία. Μου αρέσει η ιδέα να επιλέγω κάτι που αντικατοπτρίζει την κουλτούρα του τόπου που επισκεπτόμαστε, όπως χειροποίητα αντικείμενα ή τοπική τέχνη. Αυτή είναι μια φανταστική προσέγγιση. Όχι μόνο υποστηρίζει τους ντόπιους τεχνίτες, αλλά μας δίνει και μια βαθύτερη σύνδεση με τον προορισμό. Ναι, και κάθε φορά που κοιτάζω αυτό το αναμνηστικό, θα μου θυμίζει τις εμπειρίες που είχαμε και τους ανθρώπους που συναντήσαμε στην πορεία. Δικαίωμα. Επιπλέον, η κοινή χρήση των ιστοριών πίσω από τα αναμνηστικά μας με φίλους και συγγενείς μπορεί να κάνει αυτές τις αναμνήσεις ακόμα πιο ξεχωριστές. Ακριβώς.
Είναι σαν να δίνουμε μια μικρή ματιά στις περιπέτειές μας, να πυροδοτούμε συζητήσεις και να εμπνέουμε και άλλους να ταξιδέψουν. Λοιπόν, τι είδους αναμνηστικό πιστεύετε ότι θα θέλατε να πάρετε από το ταξίδι μας? Μάθημα 4. Ευρήματα μόδας. Υπήρχε ένα ζευγάρι παντελόνια με παντελόνι καμπάνα που είχε λαμπερά λουλούδια πάνω του και δεν μπορούσα παρά να θαυμάσω πόσο τολμηρά και ζωηρά ήταν. Ακούγονται καταπληκτικά. Τα floral μοτίβα φέρνουν πάντα μια αίσθηση διασκέδασης και ενέργειας σε ένα ντύσιμο, δεν νομίζετε? Απολύτως. Μπορούν πραγματικά να κάνουν μια δήλωση και να προσθέσουν προσωπικότητα στην γαρνταρόμπα σας, ειδικά κατά τους ηλιόλους τους μήνες. Ακριβώς. Μου αρέσει το πως η μόδα μπορεί να εκφράσει τη δημιουργικότητα και την ατομικότητα. Το παν είναι να νιώθεις καλά με αυτό που φοράς. Και είναι ενδιαφέρον να δούμε πως οι τάσεις από το παρελθόν, όπως τα παντελόνια καμπάνα, συνεχίζουν να επιστρέφουν στη σύγχρονη μόδα. Ναι. Είναι ένας υπέροχος συνδυασμός νοσταλγίας και σύγχρονου στυλ, που επιτρέπει στους ανθρώπους να αγκαλιάσουν τη μοναδική τους αίσθηση μόδας. Αν είχατε την ευκαιρία να φορέσετε αυτά τα παντελόνια καμπάνα, θα το κάνατε? Οριστικά. Νομίζω ότι θα ήταν ιδανικά για μια διασκεδαστική μέρα ή μια περιστασιακή συγκέντρωση με φίλους. Αυτό είναι το πνεύμα. Η μόδα πρέπει να είναι ευχάριστη και να αντικατοπτρίζει αυτό που είμαστε, και αυτά τα παντελόνια ακούγονται σαν μια εξαιρετική επιλογή. Μάθημα 5. Δύσκολες ερωτήσεις. Κάποτε με ρώτησαν για τη μεγαλύτερη αδυναμία μου και πρέπει να πω ότι είναι δύσκολο να απαντήσω. Μπορώ να φανταστώ. Είναι πάντα μια πρόκληση να συζητάτε τις αδυναμίες σας χωρίς να υπονομεύετε τα δυνατά σας σημεία. Τι πάτε? Ανέφερα την τάση μου να είμαι τελειομανής, καθώς μερικές φορές μπορεί να με επιβραδύνει όταν θέλω όλα να είναι όπως πρέπει. Αυτή είναι μια στοχαστική απάντηση. Δείχνει αυτογνωσία, ενώ παράλληλα υπογραμμίζει τη δέσμευσή σας στην ποιότητα. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να πλαισιώνω τις αδυναμίες με τρόπο που να δείχνει την ανάπτυξη και τον τρόπο με τον οποίο εργάζομαι πάνω σε αυτές. Αυτή είναι μια εξαιρετική προοπτική. Οι εργοδότες συχνά εκτιμούν την ειλικρίνεια και την προθυμία για βελτίωση. Ναι, και είναι μια υπενθύμηση ότι όλοι έχουν τομείς στους οποίους πρέπει να εργαστούν. Είναι όλα μέρος του να είσαι άνθρωπος. Απολύτως. Είναι πολύ πιο παραγωγικό να εστιάσουμε στο πώς μπορούμε να μετατρέψουμε αυτές τις αδυναμίες σε δυνατά σημεία. Οριστικά. Λοιπόν, πώς θα απαντούσατε αν σας έκαναν την ίδια ερώτηση? Μάθημα 6. Εξέλιξη της μόδας. Η μόδα ήταν ελαφρώς πιο συντηρητική κατά τις δεκαετίες του 1980 και του 1990, αν και παραμένουν εμβληματικές δεκαετίες στην ιστορία του στυλ. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι συναρπαστικό πως οι τάσεις αντικατοπτρίζουν τις κοινωνικές αξίες και τις πολιτισμικές αλλαγές με την πάροδο των ετών. Ακριβώς. Τα πιο συντηρητικά στυλ εκείνων των δεκαετιών έδιναν συχνά έμφαση στην κομψότητα και τις κλασικές σιλουέτες. Ναι, και είναι ενδιαφέρον να δούμε πως αυτά τα στυλ έχουν επηρεάσει τη σύγχρονη μόδα, συνδυάζοντας κλασικά στοιχεία με σύγχρονες ανατροπές. Δικαίωμα. Πολλοί σχεδιαστές αντλούν έμπνευση από τις περασμένες δεκαετίες, δημιουργώντας μια όμορφη συγχώνευση παλιού και νέου. Είναι υπέροχο να βλέπεις πως η μόδα εξελίσσεται αλλά εξακολουθεί να τιμά τις ρίζες της, δεν νομίζεις? Απολύτως. Διατηρεί τη συζήτηση για το στυλ δυναμική και συναρπαστική. Συμφωνώ. Επιπλέον, επιτρέπει στους ανθρώπους να εκφράσουν την ατομικότητά τους, αναμειγνύοντας vintage με μοντέρνα κομμάτια. Ακριβώς. Το παν είναι να βρείτε αυτό που σας ταιριάζει και να το κάνετε δικό σας. Μάθημα 7. Μουσικές αναμνήσεις.
Γεια σου, έχεις παίξει ποτέ κάποιο μουσικό όργανο στο παρελθόν? Ναι, έπαιζα πιάνο όταν ήμουν νεότερος, και ήταν μια τόσο ικανοποιητική εμπειρία. Αυτό είναι φανταστικό. Το πιάνο είναι ένα τόσο ευέλικτο όργανο. Μπορεί να παράγει τόσα πολλά διαφορετικά στυλ μουσικής. Απολύτως. Μου άρεσε να μπορώ να παίζω κλασικά κομμάτια καθώς και μοντέρνα τραγούδια. Ένιωθα ότι μπορούσα να εκφράσω τα συναισθήματά μου μέσω της μουσικής. Αυτή είναι η ομορφιά της μουσικής, έτσι δεν είναι? Έχει έναν τρόπο να μας συνδέει με τα συναισθήματα και τις αναμνήσεις μας. Οριστικά. Θυμάμαι ακόμα τη συγκίνηση της παράστασης στα ρεσιτάλ. Ήταν τόσο νευρικό όσο και συναρπαστικό. Μπορώ να φανταστώ. Αυτές οι στιγμές πρέπει να ήταν αξέχαστες. Παίζεις ακόμα? Δεν το κάνω όσο παλιά, αλλά κάθομαι περιστασιακά να παίξω τα αγαπημένα μου τραγούδια. Είναι σαν να επανασυνδέεσαι με έναν παλιό φίλο. Αυτό είναι υπέροχο. Η μουσική έχει μια διαχρονική ποιότητα που μπορεί να επαναφέρει τόσες πολλές αναμνήσεις. Μάθημα 8. Ιδανική ζωή. Λοιπόν, ιδανικά, θέλω ένα διαμέρισμα 2 υπνοδωματίων με μπαλκόνι για να απολαμβάνω τον καθαρό αέρα και τη θέα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Η ύπαρξη υπαίθριου χώρου μπορεί πραγματικά να βελτιώσει την εμπειρία ζωής σας, ειδικά σε μια πόλη. Απολύτως. Ένα μπαλκόνι θα ήταν εξαιρετικό για να χαλαρώσετε με ένα βιβλίο ή να απολαύσετε έναν πρωινό καφέ ενώ θα απολαύσετε τον ήλιο. Ναι. Μπορώ ήδη να το φανταστώ, διακοσμώντας το με φυτά και άνετα καθίσματα για μια μικρή όαση στην πόλη. Ακριβώς. Είναι αυτές οι μικρές ανέσεις που κάνουν ένα μέρος να νιώθει σαν το σπίτι του. Ποια χαρακτηριστικά πιστεύετε ότι είναι απαραίτητα σε ένα διαμέρισμα? Νομίζω ότι μια ευρύχωρη κουζίνα είναι απαραίτητη. Μου αρέσει να μαγειρεύω και να διασκεδάζω, επομένως μια καλή διάταξη κουζίνας είναι σημαντική για μένα. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Μια λειτουργική κουζίνα μπορεί πραγματικά να φέρει κοντά τους ανθρώπους, καθιστώντας την καρδιά του σπιτιού. Οριστικά. Και το να έχουμε αρκετό φυσικό φως είναι επίσης σημαντικό. Δημιουργεί μια ζεστή και φιλόξενη ατμόσφαιρα. Ναι. Το φως μπορεί να αλλάξει εντελώς την ατμόσφαιρα ενός χώρου, κάνοντας τον να αισθάνεται ευάερος και ανοιχτός. Μάθημα 9. Στρατηγικές μάρκετινγκ. Οριστικά. Τι γίνεται με το μάρκετινγκ περιεχομένου, πώς θα πάμε τελευταία σε αυτόν τον τομέα? Το μάρκετινγκ περιεχομένου είναι ζωτική σημασίας για την προβολή της επωνυμίας μας και έχω παρατηρήσει κάποια θετική δέσμευση από τις πρόσφατες καμπάνιες μας. Είναι υπέροχο να το ακούς. Το ελκυστικό περιεχόμενο μπορεί πραγματικά να δημιουργήσει μια σύνδεση με το κοινό μας. Ποιες στρατηγικές εφαρμόζουμε? Έχουμε επικεντρωθεί στην αφήγηση και στην παροχή πολύτιμων πληροφοριών, οι οποίες έχουν καλή απήχηση στο κοινό μας. Αυτό είναι έξυπνο. Οι άνθρωποι εκτιμούν το περιεχόμενο που όχι μόνο ενημερώνει αλλά και διασκεδάζει. Χρησιμοποιούμε επίσης αποτελεσματικά τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ναι, μοιραζόμαστε αποσπάσματα του περιεχομένου μας σε διάφορες πλατφόρμες για να προσεγγίσουμε ένα ευρύτερο κοινό. Ήταν αρκετά αποτελεσματικό μέχρι στιγμής. Αυτό είναι φανταστικό. Πιστεύω ότι η συνέπεια στην ανάρτηση είναι το κλειδί για να διατηρήσουμε το κοινό μας αφοσιωμένο και ενδιαφέρον. Απολύτως. Επιπλέον, η αλληλεπίδραση με το κοινό μας μέσω σχολείων και μηνυμάτων μπορεί να ενισχύσει την αίσθηση της κοινότητας. Ακριβώς. Η οικοδόμηση αυτής της σχέσης μπορεί να μετατρέψει τους περιστασιακούς θεατές σε πιστούς ακόλουθους, κάτι που είναι ανεκτήμητο για την επωνυμία μας. Μάθημα 10. Επίγνωση σφαλμάτων. Πολλοί άνθρωποι φοβούνται τα σφάλματα και είναι ενδιαφέρον να σκεφτούμε γιατί υπάρχει αυτός ο φόβος.
Απολύτως. Μερικά ζωήφια κάνουν κακά πράγματα, όπως το να τρώνε καλλιέργειες ή να εισβάλλουν στα σπίτια, κάτι που μπορεί να δημιουργήσει μια αρνητική αντίληψη. Αυτό είναι αλήθεια. Ωστόσο, είναι σημαντικό να θυμάστε ότι δεν είναι όλα τα σφάλματα επιβλαβή. Πολλοί παίζουν κρίσιμους ρόλους στο οικοσύστημα. Ακριβώς. Για παράδειγμα, οι μέλισσες είναι απαραίτητες για την επικονίαση και χωρίς αυτές, πολλά φυτά δεν θα επιζούσαν. Ναι. Είναι συναρπαστικό πως κάθε πλάσμα έχει τη θέση του στη φύση, ακόμα και αν φαίνονται τρομακτικά με την πρώτη ματιά. Συμφωνώ. Η εκπαίδευση του εαυτού μας σχετικά με τα ωφέλη ορισμένων σφαλμάτων μπορεί να βοηθήσει στη μείωση του φόβου και στην προώθηση της συνύπαρξης. Οριστικά. Η κατανόηση του ρόλου τους μπορεί να αλλάξει την οπτική μας, κάνοντάς μας να τους εκτιμήσουμε περισσότερο. Απολύτως. Ίσως θα έπρεπε να φιλοξενήσουμε ένα εργαστήριο για να διδάξουμε άλλους για τη σημασία των σφαλμάτων στο περιβάλλον μας. Αυτή είναι μια λαμπρή ιδέα. Θα μπορούσε να βοηθήσει να καλλιεργηθεί μια πιο θετική στάση απέναντι σε αυτά τα συχνά παρεξηγημένα πλάσματα. Μάθημα 11. Καθημερινές περιπέτειες. Είναι σαν να ξεκινάμε μια μίνι περιπέτεια κάθε φορά που πηγαίνουμε βόλτα, δεν νομίζετε? Απολύτως. Κάθε βόλτα μπορεί να οδηγήσει σε απροσδόκητες ανακαλύψεις, είτε πρόκειται για ένα νέο πάρκο είτε για ένα γοητευτικό καφέ. Ναι. Είναι εκπληκτικό πως το να βγεις έξω μπορεί να ανοίξει έναν κόσμο πιθανοτήτων. Τι απολαμβάνεις περισσότερο στο περπάτημα? Λατρεύω τον καθαρό αέρα και την ευκαιρία να καθαρίσω το μυαλό μου. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να σκεφτείτε την ημέρα και να βρείτε έμπνευση. Ακριβώς. Υπάρχει κάτι αναζωογονητικό στο να είμαστε σε εξωτερικούς χώρους που μπορεί πραγματικά να τονώσει τη διάθεση και τη δημιουργικότητά μας. Επιπλέον, είναι ένας υπέροχος τρόπος να παραμείνετε δραστήριοι χωρίς την πίεση μιας επίσημης προπόνησης. Αισθάνεται φυσικό και ευχάριστο. Ναι. Και είναι μια ευκαιρία να συνδεθείτε με την κοινότητα, ειδικά όταν βλέπετε οικεία πρόσωπα στην πορεία. Οριστικά. Αυτές οι μικρές αλληλεπιδράσεις μπορούν να φωτίσουν τη μέρα μας και να μας κάνουν να νιώθουμε πιο συνδεδεμένοι με το περιβάλλον μας. Τόσο αληθινό. Κάθε βόλτα γίνεται μια μικρή περιπέτεια γεμάτη δυνατότητες, και μου αρέσει αυτή η προοπτική. Μάθημα 12. Σχεδιασμός έργου. Ναι, ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Πώς θα πάμε για να το ρυθμίσουμε? Νομίζω ότι το πρώτο βήμα είναι να περιγράψουμε τους στόχους μας και τι θέλουμε να πετύχουμε με το έργο. Αυτό είναι λογικό. Ο καθορισμός στο στόχο μας θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι και να μετρήσουμε την επιτυχία μας. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να ακολουθήσει? Μετά από αυτό, θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε ένα χρονοδιάγραμμα για να χαρτογραφήσουμε τα ορόσημα και τις προθεσμίες μας, διασφαλίζοντας ότι θα παραμείνουμε σε καλό δρόμο. Ακριβώς. Ένα χρονοδιάγραμμα θα μας βοηθήσει να διαχειριστούμε αποτελεσματικά το χρόνο μας και να συνεχίσουμε το έργο να προχωρήσει. Είναι επίσης σημαντικό να αναθέτετε καθήκοντα με βάση τις δυνάμεις του κάθε ατόμου, ώστε όλοι να μπορούν να συνεισφέρουν αποτελεσματικά. Απολύτως. Η αξιοποίηση των δεξιοτήτων όλων θα βελτιώσει την ποιότητα της δουλειάς μας και θα κάνει τη διαδικασία πιο ομαλή. Επιπλέον, τα τακτικά check-in θα είναι απαραίτητα για να αντιμετωπίσουμε τυχόν προκλήσεις και να γιορτάσουμε την πρόοδό μας στην πορεία. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Η διατήρηση της επικοινωνίας ανοιχτή θα διασφαλίσει ότι όλοι θα παραμείνουμε ευθυγραμμισμένοι και παρακινημένοι καθ' όλη τη διάρκεια του έργου. Μάθημα 13. Φρεσκάρισμα. Κάθε πρωί, βουρτσίζω τα δόντια μου και πλένω το πρόσωπό μου για να φρεσκάρω και να νιώθω έτοιμος για την ημέρα. Τι λέτε για εσάς? Κάνω κάτι παρόμοιο. Διαπιστώνω ότι το να ξεκινήσω την πρωινή μου ρουτίνα με αυτές τις απλές εργασίες πραγματικά με βοηθά να ξυπνήσω και να δώσω θετικό τόνο.
Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πως λίγη φροντίδα του εαυτού μας μπορεί να κάνει τέτοια διαφορά στη διάθεσή μας και στα επίπεδα ενέργειας μας. Απολύτως. Μου αρέσει επίσης να προσθέτω μια βουτιά κρύου νερού στο πρόσωπό μου. Αισθάνεται τονωτικό και αναζωογονητικό. Αυτό είναι μια εξαιρετική συμβουλή. Έχω ακούσει ότι μπορεί να βοηθήσει στη βελτίωση της κυκλοφορίας και να κάνει το δέρμα μας να φαίνεται πιο υγιές. Ναι. Επιπλέον, η αίσθηση καθαριότητας και φρεσκάδας μου δίνει την αυτοπεποίθηση να αντιμετωπίσω μικρομετόνο τι φέρει η μέρα. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Είναι αυτές οι μικρές τελετουργίες που μας ενδυναμώνουν και μας κάνουν να νιώθουμε ότι μπορούμε να αναλάβουμε τον κόσμο. Οριστικά. Και μερικές φορές μου αρέσει να παίζω λίγη αισιόδοξη μουσική ενώ ετοιμάζομαι. Προσθέτει στη θετική ενέργεια του πρωινού. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Η μουσική μπορεί πραγματικά να ανεβάσει τη διάθεσή μας και να κάνει αυτές τις καθημερινές εργασίες πιο ευχάριστες. Μάθημα 14. Ψώνια Παντοπολίου. Γεια! Ξέρετε που είναι τα φρούτα. Ψάχνω να πάρω μερικά φρέσκα για ένα σνακ αργότερα. Σίγουρος. Βρίσκονται στο διάδρομο 6, ακριβώς δίπλα στα λαχανικά. Θα βρείτε μια μεγάλη επιλογή εκεί. Αυτό είναι τέλειο. Μου αρέσει να διαλέγω φρέσκα φρούτα. Αισθάνεται πάντα σαν μια υγιεινή επιλογή. Απολύτως. Επιπλέον, είναι τόσο ευέλικτα. Μπορείτε να τα φάτε μόνα τους ή να τα προσθέσετε σε σμούδις και σαλάτες. Ακριβώς. Σκέφτομαι να πάρω μερικές φράουλες και ίσως μερικές μπανάνες για πρωινό. Υπέροχες επιλογές. Οι φράουλες είναι νόστιμες και οι μπανάνες είναι τόσο βολικές για σνακ εν κινήσει. Στα σίγουρα. Έχετε κάποιο αγαπημένο φρούτο που κρατάτε πάντα στο σπίτι? Έχω πάντα μήλα και πορτοκάλια. Είναι και τα δύο αναζωογονητικά και διαρκούν πολύ. Αυτά είναι εξαιρετικά. Είναι ωραίο να έχεις ποικιλία φρούτων για να απολαμβάνεις διαφορετικές γεύσεις και θρεπτικά συστατικά. Μάθημα 15. Διαθεσιμότητα δωματίου. Είναι καλά νέα. Έχουμε ένα δωμάτιο διαθέσιμο για εσάς. Είναι άνετο και σε καλή τοποθεσία. Αυτό είναι υπέροχο. Πόσο θα κοστίσει αναδιανυκτέρευση, θέλω να βεβαιωθώ ότι ταιριάζει στον προϋπολογισμό μου. Το ποσοστό είναι αρκετά λογικό. Είναι $100 τη βραδιά και περιλαμβάνει πρωινό και Wi-Fi. Αυτό ακούγεται δίκαιο. Εκτιμώ το πρωινό που συμπεριλαμβάνεται. Κάνει τα πρωινά πολύ πιο εύκολα. Απολύτως. Επιπλέον, η τοποθεσία είναι ιδανική, κοντά σε πολλά αξιοθέατα και μέσα μαζικής μεταφοράς. Αυτό είναι ένα μεγάλο συν. Η κεντρική τοποθεσία μπορεί να εξοικονομήσει πολύ χρόνο κατά την εξερεύνηση της περιοχής. Ακριβώς. Θα μπορείτε να απολαύσετε τη διαμονή σας χωρίς να ανησυχείτε για τις μετακινήσεις σας. Είμαι πουλημένος. Ας ολοκληρώσουμε την κράτηση. Ανυπομονώ να εγκατασταθώ και να ξεκινήσω την εξερεύνηση. Μεγάλος. Θα φροντίσω τις λεπτομέρειες και θα είστε έτοιμοι για την περιπέτειά σας. Μάθημα 16. Παγκόσμιες συγκρούσεις. Καθώς σκεφτόμαστε το μέλλον, τι γίνεται με τις συνεχιζόμενες συγκρούσεις σε διάφορα μέρη του κόσμου? Αυτό είναι ένα κρίσιμο ζήτημα. Είναι ανησυχητικό να δούμε πόσες περιοχές παλεύουν με αναταραχές και βία. Ακριβώς. Επηρεάζει τόσες πολλές ζωές και δημιουργεί προκλήσεις για την παγκόσμια σταθερότητα και ειρήνη. Ναι, και πιστεύω ότι η διεθνή συνεργασία είναι απαραίτητη για την αποτελεσματική αντιμετώπιση αυτών των ζητημάτων. Απολύτως. Οι χώρες πρέπει να συνεργαστούν για να βρουν λύσεις και να προωθήσουν την κατανόηση μεταξύ των διαφορετικών πολιτισμών.
Είναι μια περίπλοκη κατάσταση, αλλά ο διάλογος και η διπλωματία μπορούν να ανοίξουν το δρόμο για μόνιμη αλλαγή. Σύμφωνος. Η εκπαίδευση και η ευαισθητοποίηση παίζουν επίσης ζωτικούς ρόλους στην αποτροπή περαιτέρω κλιμάκωσης των συγκρούσεων. Ναι, η ενδυνάμωση των κοινοτήτων με γνώση μπορεί να ενισχύσει την ειρήνη και την ανθεκτικότητα ενάντια στη βία. Είναι μια ελπιδοφόρα προοπτική και πιστεύω ότι με συντονισμένες προσπάθειες είναι δυνατή η πρόοδος. Μάθημα 17. Βασικά στοιχεία πριν την αναχώρηση. Πριν πάμε, τι πρέπει να ελέγξουμε από τη λίστα μας? Καλή ιδέα. Νομίζω ότι πρέπει να διασφαλίσουμε ότι έχουμε έτοιμα τα ταξιδιωτικά μας έγγραφα και όλα τα απαραίτητα εισιτήρια. Απολύτως. Το να έχουμε τα πάντα οργανωμένα σίγουρα θα κάνει την αναχώρησή μας πιο ομαλή. Τι άλλο ψάχνεις να φέρεις? Θα πρέπει επίσης να σκεφτούμε να πακετάρουμε σνακ και ποτά για το ταξίδι. Κάνει το ταξίδι πολύ πιο ευχάριστο. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Επιπλέον, μπορεί να εξοικονομήσει χρήματα αντί να αγοράσει τα πάντα στο αεροδρόμιο. Ακριβώς. Μου αρέσει επίσης να φέρνω ένα βιβλίο ή να κατεβάζω κάποια podcast για να διασκεδάζω κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Ναι. Το να έχετε κάτι να διαβάσετε ή να ακούσετε μπορεί να κάνει τον χρόνο να περνάει. Τίποτα άλλο που χρειαζόμαστε. Ας μην ξεχνάμε τους φορτιστές για τις συσκευές μας. Η παραμονή συνδεδεμένη είναι σημαντική, ειδικά όταν ταξιδεύετε. Καλή σκέψη. Θα φροντίσω να ετοιμάσω και το δικό μου, οπότε είμαστε έτοιμοι για την περιπέτειά μας. Μάθημα 18. Καθημερινές συνδέσεις. Υπέροχες συνδέσεις σήμερα. Για σας, πώς ήταν η μέρα σας μέχρι τώρα? Γεια! Ήταν πολύ καλό, ευχαριστώ που ρωτήσατε. Είμαι απασχολημένος με τη δουλειά, αλλά κατάφερα να κάνω ένα ωραίο διάλειμμα. Είναι υπέροχο να το ακούς. Τα διαλύματα είναι απαραίτητα για να παραμείνετε παραγωγικοί και ανανεωμένοι όλη την ημέρα. Απολύτως. Βγήκα έξω για μια γρήγορη βόλτα και αυτό με βοήθησε να καθαρίσω το μυαλό μου και να ενισχύσω την ενέργειά μου. Μια βόλτα ακούγεται υπέροχη. Είναι εκπληκτικό πως η φύση μπορεί να μας αναζωογονήσει, έστω και για λίγα λεπτά. Ναι. Πάντα νιώθω πιο συγκεντρωμένος μετά από λίγο καθαρό αέρα και μια αλλαγή σκηνικού. Τι λέτε για εσάς, πώς πέρασε η μέρα σου? Ήταν καλό. Εργάζομαι σε κάποια έργα και είμαι ικανοποιημένος με την πρόοδο που έχω κάνει. Αυτό είναι φοβερό. Είναι πάντα ικανοποιητικό να βλέπεις τις προσπάθειές σου να αποδίδουν. Σε ποια έργα εργάζεστε? Αναπτύσσω μερικές νέες στρατηγικές περιεχομένου και είμαι ενθουσιασμένος για την κατεύθυνση που οδεύει. Μάθημα 19. Αμφιλεγόμενες προοπτικές. Το άρθρο του Snow ήταν αρκετά αμφιλεγόμενο. Δεν συμφώνησαν όλοι μαζί του ότι η επιστήμη και η τεχνολογία αγνοούνται. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι ενδιαφέρον πως οι διαφορετικές απόψεις μπορούν να πυροδοτήσουν τόσο ζωηρές συζητήσεις στην κοινωνία μας. Ακριβώς. Μερικοί πιστεύουν ότι οι εξελίξεις έχουν προτεραιότητα, ενώ άλλοι πιστεύουν ότι παραβλέπονται. Ναι, και είναι σημαντικό να εξετάσουμε και τις δύο πλευρές του επιχειρήματος για να κατανοήσουμε την πλήρη εικόνα. Απολύτως. Η εμπλοκή σε διάλογο σχετικά με αυτά τα θέματα μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερη ευαισθητοποίηση σχετικά με τα υποεξέταση ζητήματα. Είναι μια επενθύμηση ότι πρέπει να είμαστε ανοιχτοί σε διάφορες προοπτικές και να ενθαρρύνουμε υγιείς συζητήσεις. Ναι, και η εξερεύνηση διαφορετικών απόψεων μπορεί να μας βοηθήσει να αναπτυχθούμε και να εξελιχθούμε στην κατανόηση περίπλοκων ζητημάτων. Οριστικά. Είναι σημαντικό να παραμένουμε ενημερωμένοι και να αξιολογούμε κριτικά τις πληροφορίες που λαμβάνουμε.
Συμφωνώ. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να συμβάλλουμε θετικά στις συζητήσεις και να υποστηρίξουμε την ισόρροπη πρόοδο. Μάθημα 20. Συνήθειες μελέτης. Όχι, συνήθως μελετώ πολλές ώρες ταυτόχρονα. Έτσι προσέγγιζα πάντα τη μάθησή μου. Το καταλαβαίνω, αλλά η διάσπασή του μπορεί να σας βοηθήσει να παραμείνετε συγκεντρωμένοι και να διατηρήσετε καλύτερα τις πληροφορίες. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Υποθέτω ότι μόλις έχω συνηθίσει τη ρουτίνα μου, αλλά είμαι ανοιχτός στο να δοκιμάσω νέες μεθόδους. Απολύτως. Οι πιο σύντομες συνεδρίες μελέτης με ενδιάμεσα διαλύματα μπορούν πραγματικά να ενισχύσουν την παραγωγικότητα και τη δημιουργικότητα. Μπορώ να δω πώς μπορεί να είναι αποτελεσματικό. Επιτρέπει στον εγκέφαλο να ξεκουραστεί και να επαναφορτιστεί πριν βουτήξει ξανά. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορεί να μειώσει την εξουθένωση και να διατηρήσει το κίνητρό σας ψηλά μακροπρόθεσμα. Νομίζω ότι θα το δώσω μια ευκαιρία. Η ανάμειξη των συνηθιών μου στη μελέτη μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερα αποτελέσματα. Οριστικά. Το παν είναι να βρείτε αυτό που σας ταιριάζει καλύτερα και ο πειραματισμός είναι μέρος του ταξιδιού. Εκτιμώ τη συμβουλή σας. Θα ξεκινήσω να εφαρμόζω μικρότερες συνεδρίες και θα δω πώς θα πάει. Μάθημα 21. Θερινή ζέστη. Μετά το καλοκαίρι, μπορεί να κάνει πολύ ζέστη το καλοκαίρι, κάνοντας τις υπαίθριες δραστηριότητες πρόκληση. Αυτό είναι αλήθεια. Η ζέστη μπορεί να είναι συντριπτική, ειδικά τις ώρες αιχμής της ημέρας. Ακριβώς. Είναι απαραίτητο να παραμείνετε ενυδατωμένοι και να αποφύγετε την υπερβολική έκθεση στον ήλιο κατά τη διάρκεια αυτών των περιόδων. Απολύτως. Προσπαθώ πάντα να προγραμματίζω τις υπαίθριες δραστηριότητές μου για νωρίς το πρωί ή αργά το απόγευμα όταν είναι πιο δροσερό. Έξυπνη κίνηση. Αυτές οι στιγμές είναι ιδανικές για να απολαύσετε τη φύση χωρίς να αισθάνεστε εξαντλημένοι από τη ζέστη. Επιπλέον, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να εκτιμήσετε την ομορφιά της Ανατολής ή του ηλιοβασιλέματος. Ναι. Υπάρχει κάτι μαγικό στα χρώματα στον ουρανό εκείνες τις στιγμές. Οριστικά. Το να παραμένετε δροσερό και άνετο είναι το κλειδί για να απολαύσετε στο έπακρο τους καλοκαιρινούς μήνες. Συμφωνώ. Με λίγο προγραμματισμό, μπορούμε να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το καλοκαίρι παραμένοντας ασφαλείς. Μάθημα 22. Αθλητική αντιπαλότητα. Ξέρεις, νιώθω τόσο τυχερός όταν οι New York Giants, μια ομάδα που πολλοί οπαδοί θα έδιναν το δεξί τους χέρι για να νικήσουν, μου στέλνουν ένα δώρο. Αυτό είναι πολύ κομπλιμέντο. Δείχνει πραγματικά το επίπεδο σεβασμού που τρέφουν για τους αντιπάλους τους, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Είναι μια υπενθύμηση ότι ακόμη και σε σκληρό ανταγωνισμό, υπάρχει χώρος για αθλητικό πνεύμα και συντροφικότητα. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι σημαντικό για τις ομάδες να αναγνωρίζουν τους αντιπάλους τους, καθώς προσθέτει στον ενθουσιασμό του αθλήματος. Ναι, και δημιουργεί αξέχαστες στιγμές για τους θαυμαστές, που ευδοκιμούν στο δράμα αυτών των αντιπαλωτήτων. Τι θα κάνατε αν λάβατε ένα δώρο από μια αντίπαλη ομάδα? Μάλλον θα το αγαπούσα ως ένα μοναδικό κομμάτι αναμνηστικών, κάτι που θα μου θυμίζει τους συναρπαστικούς αγώνες που έχουμε δει. Δικαίωμα. Είναι ένας τρόπος να γιορτάσουμε το πνεύμα του ανταγωνισμού και τις ιστορίες που εκτιλήσονται στο γήπεδο. Οριστικά. Οι αντιπαλότητες είναι που κάνουν τον αθλητισμό τόσο ελκυστικό και αυτά τα δώρα συμβολίζουν τον αμοιβαίο σεβασμό που μπορεί να υπάρχει. Ακριβώς. Είναι μια όμορφη υπενθύμηση ότι ακόμη και στον ανταγωνισμό, μπορούμε να εκτιμήσουμε το ταλέντο και την αφοσίωση των αντιπάλων μας. Μάθημα 23. Βασικά εξάσκηση. Νομίζω ότι είναι καλή ιδέα να έχετε στη διάθεσή σας αυτά τα υλικά εξάσκησης. Είναι πάντα χρήσιμα για τις συνεδρίες μας.
Απολύτως. Η κατοχή των κατάλληλων εργαλείων μπορεί να βελτιώσει σημαντικά τη μαθησιακή μας εμπειρία και να μας κρατήσει παρακινημένους. Ναι, και μας επιτρέπει να επικεντρωθούμε στη βελτίωση των δεξιοτήτων μας χωρίς περιττούς περισπασμούς. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στην πρακτική μας? Πιστεύω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε με τα βασικά, όπως οι ασκήσεις προθέρμανσης, για να ετοιμάσουμε το μυαλό και το σώμα μας. Αυτό είναι απολύτως λογικό. Μια καλή προθέρμανση μπορεί πραγματικά να δώσει τον τόνο για μια παραγωγική συνεδρία. Ακριβώς. Στη συνέχεια, μπορούμε να προχωρήσουμε σε συγκεκριμένες τεχνικές που θέλουμε να βελτιώσουμε, διασφαλίζοντας ότι καλύπτουμε όλες τις πτυχές. Μου αρέσει αυτή η προσέγγιση. Διατηρεί την πρακτική μας δομημένη και μας επιτρέπει να παρακολουθούμε αποτελεσματικά την πρόοδό μας. Οριστικά. Επιπλέον, είναι πάντα ικανοποιητικό να κοιτάμε πίσω και να βλέπουμε πόσο μακριά έχουμε φτάσει μέσω της συνεπούς πρακτικής. Ακριβώς. Με τη σωστή νοοτροπία και τους κατάλληλους πόρους, μπορούμε να κάνουμε σημαντικά βήματα στις δεξιότητές μας. Μάθημα 24. Μετατροπή νομίσματος. Μπορώ να πάρω 1200 τοπικό νόμισμα. Αυτό είναι υπέροχο. Θα μπορούσατε παρακαλώ να με βοηθήσετε να καταλάβω πώς μετατρέπεται σε δολάρια? Σίγουρος. Είναι πάντα χρήσιμο να γνωρίζετε τη συναλλαγματική ισοτιμία πριν ταξιδέψετε, ώστε να μπορείτε να κάνετε το σωστό προϋπολογισμό. Ακριβώς. Θέλω να διασφαλίσω ότι αξιοποιώ στο έπακρο τα χρήματά μου ενώ απολαμβάνω το ταξίδι μου. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Η γνώση της μετατροπής μπορεί να σας βοηθήσει να μετρήσετε πόσα μπορείτε να ξοδέψετε για φαγητό και δραστηριότητες. Ναι, και είναι επίσης σημαντικό για φιλοδορήματα και άλλα έξοδα που μπορεί να προκύψουν κατά τη διάρκεια των ταξιδιών μου. Απολύτως. Η κατανόηση του τοπικού νομίσματος θα κάνει την εμπειρία σας πολύ πιο ομαλή. Λοιπόν, πώς μπορώ να παρακολουθώ τις τιμές ενώ βρίσκομαι εκεί? Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε εφαρμογές που παρέχουν συναλλαγματικές ισοτιμίες σε πραγματικό χρόνο. Είναι πολύ βολικά για ταξιδιώτες εν κινήσει. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Σίγουρα θα με βοηθήσει να παραμείνω εντός του προϋπολογισμού μου και να πάρω τεκμηριωμένες αποφάσεις. Μάθημα 25. Ψώνια Παντοπολίου. Αγόρασα φρέσκα λαχανικά, φρούτα, ψωμί και μερικά γαλακτοκομικά προϊόντα σήμερα. Είναι υπέροχο να έχεις υγιεινό φαγητό στο σπίτι. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα φρέσκα υλικά είναι απαραίτητα για την προετοιμασία θρεπτικών γευμάτων. Τι συνταγές έχετε στο μυαλό σας? Σκέφτομαι να φτιάξω ένα πολύχρωμο στάρεφαβα με τα λαχανικά και ίσως μια φρουτοσαλάτα για επιδόρπιο. Ακούγεται νόστιμο. Τα εστιατρίες είναι τόσο ευέλικτα. Μπορείτε να αναμίξετε και να ταιριάξετε όμικρον με τόνο τι έχετε στη διάθεσή σας. Ακριβώς. Επιπλέον, προετοιμάζονται γρήγορα, κάτι που είναι ιδανικό για πολυάσχολες νύχτες. Και η φρουτοσαλάτα είναι μια ωραία πινελιά. Είναι αναζωογονητικό και ένας πολύ καλός τρόπος για να χρησιμοποιήσετε τυχόν επιπλέον φρούτα. Ναι. Λατρεύω το πως το μαγείρεμα με φρέσκα υλικά όχι μόνο έχει καλύτερη γεύση, αλλά είναι και καλύτερο για την υγεία μας. Οριστικά. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να φροντίζουμε τον εαυτό μας ενώ απολαμβάνουμε τη διαδικασία του μαγειρέματος. Ακριβώς. Είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινάω με αυτά τα γεύματα και απολαμβάνω τις γεύσεις των φρέσκων προϊόντων. Μάθημα 26. Θαλάσσια συνάντηση. Ναι, είχα μια συνάντηση με ένα σπάνιο είδος θαλάσσιου πλάσματος κατά την κατάδυση το περασμένο καλοκαίρι. Ήταν πραγματικά απίστευτο. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τι είδους θαλάσσιο πλάσμα είδες και πώς ένιωσες που το συνάντησες? Συνάντησα μια ζωντανή θαλάσσια χελώνα, που γλιστρούσε με χάρη μέσα στο νερό, και ένιωσα σουρεαλιστικό να παρακολουθώ μια τέτοια ομορφιά από κοντά.
Πρέπει να ήταν μια συγκλονιστική εμπειρία. Οι θαλάσσιες χελώνες είναι τόσο μεγαλοπρεπή πλάσματα. Καταφέρατε να τραβήξετε φωτογραφίες? Ναι, τράβηξα μερικές εκπληκτικές φωτογραφίες, αλλά τίποτα δεν συγκρίνεται με την αίσθηση του να βρίσκεσαι στο νερό μαζί του. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Είναι αυτές οι στιγμές που κάνουν τις καταδύσεις τόσο ξεχωριστές. Το να είσαι ένα με τη φύση είναι πραγματικά αξέχαστο. Απολύτως. Κάθε κατάδυση έχει τη δυνατότητα για μοναδικές συναντήσεις που μπορούν να αλλάξουν την οπτική μας για τη θαλάσσια ζωή. Οριστικά. Είναι μια υπενθύμηση του πόσο σημαντικό είναι να προστατεύουμε τους ωκεανούς μας και τα απίστευτα πλάσματα που τους κατοικούν. Ακριβώς. Εμπειρίες όπως αυτή μας εμπνέουν να υποστηρίξουμε τις προσπάθειες διατήρησης και τη διατήρηση των θαλάσσιων οικοσυστημάτων. Μάθημα 27. Λίστα αγορών. Τι υπάρχει στη λίστα αγορών σήμερα? Χρειαζόμαστε αυγά, γάλα και ψωμί για την εβδομάδα που έρχεται. Καλό ακούγεται. Αυτά τα βασικά είναι απαραίτητα για τόσα πολλά γεύματα. Υπάρχουν συγκεκριμένες μάρκες που προτιμάτε? Συνήθως επιλέγω βιολογικές επιλογές, ειδικά για αυγά και γάλα. Έχουν πολύ καλύτερη γεύση. Συμφωνώ. Τα βιολογικά προϊόντα έχουν συχνά πιο πλούσια γεύση και είναι πιο υγιεινά συνολικά. Τι γίνεται με το ψωμί? Για ψωμί, μου αρέσει να επιλέγω δημητριακά ολικής αλέσεως. Είναι πιο χορταστικό και γεμάτο με θρεπτικά συστατικά. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Το ψωμί ολικής αλέσεως είναι τέλειο για σάντουιτς ή τόστ. Θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο στη λίστα? Ίσως μερικά φρέσκα φρούτα και λαχανικά. Είναι ιδανικά για σνακ και προσθήκη στα γεύματα. Απολύτως. Ας φροντίσουμε να έχουμε μια καλή ποικιλία για να διατηρήσουμε τα γεύματά μας ενδιαφέροντα και θρεπτικά. Τέλειος. Με όλα αυτά τα απαραίτητα, θα είμαστε έτοιμοι για την εβδομάδα που έρχεται. Μάθημα 28. Είδη τέχνης. Παρατήρησα ότι έχουν σημειωματάρια και στυλό, αλλά έχουν επίσης διάφορα είδη τέχνης όπως μπογιές και πινέλα. Αυτό είναι φανταστικό. Έχοντας μια επιλογή από προμήθειες τέχνης μπορεί πραγματικά να εμπνεύσει τη δημιουργικότητα. Τι πιστεύετε ότι θα σηκώσετε? Σκέφτομαι να πάρω μερικές ακουαρέλες για να πειραματιστώ. Είναι τόσο ευέλικτα και διασκεδαστικά στη χρήση. Μεγάλη επιλογή. Οι ακουαρέλες μπορούν να δημιουργήσουν τόσο όμορφα εφέ. Έχετε κάποια έργα στο μυαλό σας? Θέλω να δοκιμάσω να ζωγραφίσω τοπία. Υπάρχει κάτι μαγικό στην αποτύπωση της φύσης στο χαρτί. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει το πως η τέχνη μας επιτρέπει να εκφράζουμε την οπτική μας για τον κόσμο γύρω μας. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε και να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική μέρα. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ας βρούμε μερικά ποιοτικά πινέλα ενώ είμαστε σε αυτό. Μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά στη δουλειά μας. Απολύτως. Τα καλά πινέλα μπορούν να αναδείξουν το έργο τέχνης μας και να μας βοηθήσουν να επιτύχουμε τα εφέ που επιθυμούμε. Μάθημα 29. Σημικό τείχος της Κίνας. Γνωρίζατε ότι υπάρχει ένας τείχος χτισμένο σε ολόκληρη τη Βόρεια Κίνα. Αυτό το αμυντικό τείχος εκτινόταν για σχεδόν 2.000 μίλια και είχε μια συναρπαστική ιστορία. Ναι, το συνικό τείχος της Κίνας είναι ένα τόσο απίστευτο κατόρθωμα μηχανικής. Πρέπει να χρειάστηκε τεράστια προσπάθεια για να κατασκευαστεί. Απολύτως. Είναι αξιοσημείωτο να σκεφτόμαστε τους χιλιάδες εργάτες που συνέβαλαν στην κατασκευή του ανά τους αιώνες. Και εξυπηρετούσε πολλαπλούς σκοπούς, από την άμυνα μέχρι τον έλεγχο των συνόρων. Τι σημαντικό κομμάτι της κινεζικής ιστορίας. Δικαίωμα. Δεν είναι απλώς ένας τείχος.
Αντιπροσωπεύει τη δύναμη και την αποφασιστικότητα ενός πολιτισμού. Οριστικά. Επιπλέον, η θέα από τον τοίχο πρέπει να κόβει την ανάσα, με θέα το πανέμορφο τοπίο. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Περπατώντας κατά μήκος του θα ήταν σαν να κάνετε ένα βήμα πίσω στο χρόνο, να ζήσετε την ιστορία από πρώτο χέρι. Ακριβώς. Είναι μια επενθύμηση του πως ο πολιτισμός και η ιστορία διατηρούνται μέσα από τέτοιες μνημειακές κατασκευές. Θα ήθελα πολύ να το επισκεφτώ μια μέρα. Είναι σίγουρα στη λίστα με τα ταξίδια μου. Μάθημα 30. Επίσκεψη σε καφέ. Φυσικά, κανένα πρόβλημα. Θα μπορούσαμε επίσης να δοκιμάσουμε αυτό το νέο καφέ για το οποίο μιλούν όλοι. Έχω ακούσει σπουδαία πράγματα. Ακούγεται σαν διασκεδαστική ιδέα. Μια αλλαγή σκηνικού μπορεί να είναι αναζωογονητική, ειδικά σε ένα νέο μέρος. Ακριβώς. Είμαι περίεργος για το μενού τους και για τα μοναδικά ποτά που προσφέρουν. Το έχεις τσεκάρει ακόμα? Όχι ακόμα, αλλά έχω δει φωτογραφίες στο διαδίκτυο και η ατμόσφαιρα φαίνεται άνετη και φιλόξενη. Είναι υπέροχο να το ακούς. Ένα άνετο περιβάλλον είναι πάντα ένα πλεονέκτημα όταν θέλετε να χαλαρώσετε και να απολαύσετε το χρόνο σας. Απολύτως. Νομίζω ότι θα είναι το τέλειο μέρος για να προλάβετε και να χαλαρώσετε πίνοντας έναν υπέροχο καφέ. Ναι, και η δοκιμή των αρτοσκευασμάτων τους θα μπορούσε επίσης να είναι μια απολαυστική απόλαυση. Οριστικά. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι έχουν να προσφέρουν. Θα είναι μια ωραία μικρή περιπέτεια. Δεν μπορώ να περιμένω. Ας κάνουμε σχέδια για να πάμε αυτό το Σαββατοκύριακο και ας απολαύσουμε ποιοτικό χρόνο μαζί.